Και φιλοξενούμε στην εκπομπή τον νευροχειρούργο Κυριάκο Παρασκευά. Είναι με αφορμή μια επέμβαση που έγινε για πρώτη φορά στην Κύπρο για πλήρη αφαίρεση όγκου από τη σπονδυλική στήλη. Το απλοποίησα, δεν είναι τόσο απλό. Θα μας το πείτε εσείς καλύτερα. Καλώς ορίσατε. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Απολογούμε για την καθυστέρηση. Καμιά φορά η επικαιρότητα μας ξεφεύγει. Προτού μας πείτε λεπτομέρειες για αυτή την επέμβαση, να μας εξηγήσετε λίγο πρώτα τους κακοήθεις και δύσκολα εξαιρέσιμους όγκους εγκεφάλου και σπονδυλικής στήλης. Βέβαια. Η πιο χαρακτηριστική ομάδα όγκων, κακοήθων όγκων, που ανήκει και στην κατηγορία δύσκολα εξαιρέσιμων όγκων εγκεφάλου και σπονδυλικής στήλης, είναι το χόρδωμα, τα χορδώματα. Αποτελούν εξαιρετικά κακοήθεις όγκους, δύσκολα εξαιρέσιμους, οι οποίοι έχουν την τάση να διηθούν, να καταστρέφουν τις γύρω δομές, τις νευραγγειακές ή οστικές, τα κόκκαλα δηλαδή, με τις οποίες βρίσκονται σε γυτνίαση. Παρόλο το ότι είναι όγκοι οι οποίοι αναπτύσσονται βραδέως, δηλαδή αργά, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι επιθετικοί όγκοι. Έχουν την τάση να υποτροπιάζουν και επίσης, εάν δεν αφαιρεθούν σωστά, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να δίνουν και απομακρυσμένες μεταστάσεις με άσχημα αποτελέσματα για τον ασθενή. Σπανιότερα, ένα χόρδωμα, τα χορδώματα δηλαδή, έχουν την τάση να εξαλλάσσονται, δηλαδή να μετατρέπονται σε μια άλλη μορφή, πιο κακοηθέστερη ακόμη. Βέβαια, αυτό είναι σπάνιο, τα λεγόμενα χονδροσαρκώματα. Ναι, μάλιστα. Είναι σπάνια αυτή η κακοήθης όγκη, σπάνιες περιπτώσεις. Βέβαια, με βάση την παγκόσμια βιβλιογραφία, εμφανίζονται σε λιγότερο από έναν άτομο ανά έναν εκατομμύριο πληθυσμό. Δηλαδή, υπάρχουν αναφορές πριν από 0,18 μέχρι 0,84% ανά έναν εκατομμύριο. Ναι, άρα. Με βάση αυτών των στατιστικών δεδομένων, θα έλεγα ότι είναι αρκετά σπάνιοι όγκοι. Και διάβαζα ότι δεν γνωρίζουμε και την αιτία, δεν γνωρίζει ο ιατρικός κόσμος την αιτία. Βέβαια. Είναι όγκοι εμβρυϊκής καταβολής, δηλαδή μια διαταραχή κατά την εμβριογένεση. Καλύτερα να μην επισέλθω σε τόσο μεγάλες λεπτομέρειες. Αν το κουβάλαμε μαζί μας και ενδεχομένως να αναπτυχθεί κάτι. Βασικά ναι. Και γίνεται η διάγνωση και ερχόμαστε στη θεραπεία. Η θεραπεία η οποία πρέπει να είναι ποια? Η πρώτη θεραπεία, το πρώτο πλάνο θεραπείας χορδωμάτων είναι οπωσδήποτε και πάντοτε το σωστό χειρουργείο. Τα χορδώματα ως συνήθως εμφανίζονται σε 3 σημεία στο ανθρώπινο σώμα. Αν θα εμφανιστούν στον εγκέφαλο, εμφανίζονται σε μια περιοχή που ονομάζεται απόκλημα. Εμφανίζονται σε έναν ποσοστό περίπου 30%. Σε λιγότερο ποσοστό εμφανίζονται στο δεύτερο αυγενικό σπόνδυλο, στον αυγένα δηλαδή. Και η πιο συχνή κατηγορία που εμφανίζεται χορδωμάτων ανάλογα με την τοποθεσία εμφάνισης είναι στο κατώτερο σημείο της σπονδυλικής στήλης, το κατοφερέστερο, που ονομάζεται ιεροκοκκυϊκή περιοχή. Χορδώματα ιερού οστού, κάτω στη σπονδυλική στήλη, αρκετά χαμηλά. Και ανάλογα με την τοποθεσία του χορδώματος, ο χειρουργός πρέπει να επιλέξει τη σωστή και ορθή τεχνική για την πλήρη αφαίρεση. Και όταν λέω πλήρη αφαίρεση, αυτό που εννοεί είναι ότι η μερική αφαίρεση είναι λάθος. Διότι αν δεν αφαιρεθεί εν μπλοκ, δηλαδή ολικά αυτός ο όγκος, και μείνει όγκος μέσα, δηλαδή έχουμε υπόλοιματα όγκου, αυτόν όχι μόνο είναι καταστροφικό για τον ασθενή, γιατί μετέπειτα ακτινοθεραπεία, χημειοθεραπεία με ηματινίμπη, θεραπεία με αντλία πρωτονίων ή συνδυασμός αυτών δεν μπορεί να δράσει ικανοποιητικά. Και επίσης την ώρα της αφαίρεσης του χορδώματος, αν δεν αφαιρεθεί εν μπλοκ σωστά, τότε αυτό μπορεί να δώσει απομακρυσμένες μεταστάσεις με καταστροφικά αποτελέσματα για τον ασθενή, μειώνει το προσδόκιμο επιβίωσης, μειώνονται οι μήνες και τα χρόνια ζωής. Μάλιστα. Και ερχόμαστε σε αυτή την επέμβαση που έγινε για πρώτη φορά στην Κύπρο, στην ιεροκοκκυϊκή μοίρα. Ιεροκοκκυϊκή περιοχή. Ναι. Κοιτάξτε, στο American Medical Center τα τελευταία 3,5 χρόνια έχουμε αφαιρέσει όγκους και στις 3 περιοχές. Εγκέφαλον, αυγέναν και στην κατώτερη μοίρα της σπονδυλικής στήλης. Και τα περιστατικά. Θα έλεγα περισσότερο είναι άλλα περιστατικά κακοήθης όγκοι, όπως τα γλιώματα ή επενδυμώματα. Όμως, επειδή τώρα μιλώ για τα χορδώματα, γιατί μιλούμε για τα χορδώματα? Γιατί είναι όγκοι κακοήθης, στην οποία παίζει μεγάλη σημασία
η τεχνική αφαίρεση. Ναι, αυτό που επιμένετε να μας λέτε, ότι πρέπει να είναι ολική και πολύ σωστή και πολύ καθαρός εκεί να μείνει ο χώρος. Ακριβώς. Πρέπει να είναι μια αφαίρεση σε υγιή όρια εκτομής, δηλαδή να αφαιρέσει τον όγκο και γύρω-γύρω να μην μείνει κανέναν υπόλοιπο. Αυτό που κάναμε στο American Heart, εκτός από τα περιστατικά εγκεφάλου και αυχένα, ήταν για πρώτη φορά αφαιρέθηκε εξ ολοκλήρου ένας μεγάλος όγκος, χόρδωμα, σε έναν μεσήλικαν ασθενή από την ιεροκοκκιακή περιοχή. Αυτό είναι πολύ δύσκολο χειρουργείο, διότι έπρεπε να προστατευτούν και δομές όπως ο προχτός. Είναι οι φωτογραφίες που βλέπουμε. Βέβαια. Ναι. Αυτή όλη η μπάλα που βλέπετε, η οποία είναι περιστοιχισμένη με το πράσινο outline. Αυτό που έπρεπε να αφαιρεθεί. Μπράβο. Αυτός ο όγκος έπρεπε να προστατευτούν τα γλουτιά αγκία, εντερικές δομές του προχτού, της πιέλου, μαζί με το χειρουργείο της σπονδυλικής στήλης, να αφαιρεθεί εξ ολοκλήρου και πλέον αυτός ο ασθενής, επειδή αφαιρέθηκε σωστά αυτός ο όγκος, χωρίς επιπλοκές, δεν έχει μεταστάσεις αλλού, δεν έχει υποτροπιάσει αυτός ο όγκος. Επομένως, όταν γίνεται σωστά ένα χειρουργείο χορδώματος, ο ασθενής κερδίζει και ποιότητα, διότι οι όγκοι σε αυτήν την περιοχή, σε έναν ασθενή προκαλούν διαταραχές, άρρεν ασθενή, διαταραχές στήσης, αν είναι γυναίκα και άντρας, ούρησης αφόδευσης. Επομένως, αντιλαμβάνεστε ότι η ποιότητα ζωής μιας γυναίκας ή ενός άντρα, όταν δεν μπορεί να ελέξει τα ούρα του, τα κόπρανα του, ο άντρας στη στήση του, αντιλαμβάνεσαι ότι δεν υπάρχει ποιότητα ζωής. Ναι. Άρα το σημαντικό δεν είναι μόνο να αφαιρεθεί ο όγκος για να ζήσει ο ασθενής χρόνια, είναι να αφαιρεθεί σωστά, να προστατευτούν νεύρα αγκία, με αποτέλεσμα να υπάρχει και ποιότητα στη ζωή. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, αυτό είναι το πρωτοποριακό, γιατί πλέον οι ασθενείς μας έχουν και ποιότητα στη ζωή τους, πέραν το ότι κερδίζουν μήνες, χρόνια. Πόσες ώρες κράτησε αυτό το χειρουργείο? Αν δεν απατώμε, 11,5 ώρες. 11,5 ώρες. Πώς είναι τώρα ο ασθενής? Κοίταξε, είναι σε εξαιρετική κατάσταση, βρίσκεται υπό την θεραπεία του, δεν υπάρχει κανένα σημείο υποτροπής. Η ποιότητα της ζωής του, θα έλεγα, τηρουμένων της τεχνικής δυσκολίας του χειρουργείου και των αναλογιών, θα έλεγα είναι σε εξαίρετη κατάσταση. Ναι, και είναι και σημαντικό επίτευγμα για τον ιατρικό κόσμο της Κύπρου αυτό. Βέβαια, αυτό ανοίγει τον δρόμο για πολλούς ασθενείς. Ήθιστε αυτά χειρουργία να πήγαιναν σε μεγαλύτερα κέντρα στο εξωτερικό, όπου υπήρχαν μεγαλύτερες ομάδες και πιο αφοσιωμένες. Πλέον όμως, επειδή έχουμε αυτή την εξειδίκευση, έχουμε λάβει εκπαίδευση σε πάρα πολλές υποειδικότητες, μπορούμε και θεραπεύουμε αυτά τα περιστατικά με συγκρίσιμα αποτελέσματα με το εξωτερικό. Και πάντοτε υπάρχει συνεργασία με εντατικολογική ομάδα φυσιοθεραπείας, ομάδα διατροφολογίας, ειδικά σε χορδώματα στον αυχένα, γιατί μετά μπορεί να προκύψουν διαταραχές κατάποσης. Και υπάρχει ένα ορθά εκτελεσμένο στρατηγικά προχειρητικό πλάνο. Χρησιμοποιείται η καλύτερη προσπέλαση εξατομικευμένα για τον κάθε ασθενή, με στόχο πάντοτε την πλήρη αφαίρεση του όγκου, αλλά και να έχει και την ποιότητα ζωής του ασθενούς. Γιατρέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Τώρα πάμε, κυρίες και κύριοι, μέσω